Έλα γκολτζής! Κέντρο. Σάκη που δίνουμε. Ναι, εκεί. Στον κύριο Βλαχάκο, ένα λάβαρο της ομάδος. Ως τοπικός βουλευτής θα ήθελα να απονείμω ένα λάβαρο των Παλεμάχων Σαντορίνης στον διευθυντή της κοινοβουλευτικής μας ομάδας, που είναι ο Πέτρος, τον Πέτρο τον Τζανιτάκο. Πέτρο. Και μια τιμητική πλακέτα για τον αθλητή, για τον ποδοσφαιριστή της Σαντορίνης, στο πρόσωπο του Γεράσιμου του Βλαβιανού, που τύχαινε πολλά χρόνια να τον έχω προσωπικό αντίπαλο. Θα το παραλάβει ο Δήμαρχος να του το απονείμει. Θα κάνεις εσύ λίγο κάτι άλλο? Ο Δήμαρχος και ο Δήμος Θήρας θα απονείμει στον υπεύθυνο της ομάδας της Βουλής ένα αναμνηστικό από το Δήμο Θήρας. Πώς δουλεύει το σύστημα, φίλε? Γιάννης, εφόσον ένα Γιάννης το γήπεδο τελείωσε. One man show το έχετε κάνει. Είναι one man show. Μπερδεύεσαι. Όλοι οι υπόλοιποι είμαστε τέτοιοι. Και μέσα είσαι ο Θερμοκραγιάς που είναι το διάλογο. Παράγωγοι. Αρσένη, τι συμμετέχει εσύ να οποιοδήποτε τρόπο στο λάδο? Υπάρχει άλλος Αρσένης της Σαντορίνης. Παιδί μου, ένα άτομο ήταν μέρος του... Εκ μέρους της Βολής, μια αναμνηστική πλακέτα, ένα αναμνηστικό δώρο, Δήμαρχε, για σένα, που είσαι και ο διοργανωτής αυτού του event, και σε ευχαριστούμε. Γιατί καθόμουν και έβλεπα τα credit στη λίστα και εμφανίστηκε Αρσένη. Και το τελευταίο αναμνηστικό για τον επικεφαλής της ομάδας των Παλεμάχων, τον Μάκη τον Βασαλάκη, στον οποίο οφείλουμε νομίζω πολλά. Και όταν σε καλά ήταν. Πόσα χρόνια έχουν περάσει? Το δεύτερο ημίχρονο, Νίκο, στο δεύτερο ημίχρονο. Την παράταση!
Έλα, δεν λέω αυτή νίκη δεν είναι. Δεν είμαστε επιστέλους. Αφού το φωτογραφία κύριο. Εδώ είμαι, εδώ το είχα, Μα έλα δεν είναι. Δεν βλέπω να αυτά που γίνονται.